Λοιπόν, για να περάσουμε σε ένα άλλο θέμα, να αναφερθούμε σε ένα πρόγραμμα μεταπτυχιακών σπουδών, ο στόχος του οποίου είναι η διασύνδεση της ακαδημαϊκής εκπαίδευσης και της επιχειρηματικής κατάρτισης. Αναφερόμαστε στο διειδρυματικό πρόγραμμα Βιοεπιχειρήν, το μοναδικό πρόγραμμα που συνδυάζει την εκπαίδευση των φοιτητών σε συμπληρωματικούς τομείς των βιοεπιστημών και των επιχειρηματικών σπουδών. Το πρόγραμμα που σχεδιάστηκε και συνδιοργανώνεται από το Τμήμα Βιοχημίας και Βιοτεχνολογίας του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης και το Ινστιτούτο Βιολογίας, Φαρμακευτικής Χημίας και Βιοτεχνολογίας του Εθνικού Ιδρύματος Ερευνών περιλαμβάνει μαθήματα που αφορούν την εξοικείωση των φοιτητών σε θέματα έρευνας και βιοτεχνολογίας με επιχειρηματικές εφαρμογές. Περισσότερα πάμε να ακούσουμε από τον Διευθυντή του Μεταπτυχιακού Προγράμματος και αναπληρωτή καθηγητή Βιοχημίας και Βιοτεχνολογίας στο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλίας, τον κύριο Δημήτρη Λεωνίδα, ο οποίος μίλησε στην εκπομπή μας, και τον Χρήστο Κάπο. Το Βιοεπιχειρήν είναι το μοναδικό μεταπτυχιακό πρόγραμμα μεταπτυχιακών σπουδών στην Ελλάδα, στο οποίο συμμετέχουν 15 μεγάλες εταιρείες στον χώρο των φαρμάκων, των καλλυντικών αλλά και των τροφίμων. Συνδιοργανώνεται από το Τμήμα Βιοχημίας και Βιοτεχνολογίας του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας και το Εθνικό Ίδρυμα Ερευνών. Και τα μαθήματα γίνονται στην Αθήνα Παρασκευή και Σάββατο. Ταυτόχρονα το πρόγραμμα μεταπτυχιακών σπουδών υποστηρίζεται ενεργά από την Eurobank και το πρόγραμμα της Eurobank Νεανική Επιχειρηματικότητα, όπου υπάρχουν ειδικοί μέντορες για τα θέματα της επιχειρηματικότητας. Ο πρώτος χρόνος του ήταν πραγματικά εκπληκτικός. Αυτή τη στιγμή τα παιδιά βρίσκονται στο στάδιο της διπλωματικής εργασίας και όλα κάνουν διπλωματική εργασία σε επιχειρηματικούς φορείς, σε μεγάλες εταιρείες, και ήδη περίπου από τα 20 άτομα τα οποία είχαμε, πάνω από το 70% έχουν υπογράψει συμβόλαια συνεργασίας με εταιρείες. Ευελπιστούμε ότι και τα υπόλοιπα θα μπορέσουν να βρουν δουλειά μέσα στους χώρους στους οποίους πραγματικά θέλουν να δουλέψουν. Τα μαθήματα είναι ένα μείγμα βιοτεχνολογικών εφαρμογών αλλά και οικονομικών εφαρμογών και διοίκησης. Είναι ένα καινοτόμο μεταπτυχιακό πρόγραμμα το οποίο συνδυάζει την εκπαίδευση τόσο στις νέες τεχνολογίες, ιδιαίτερα στον τομέα της βιοτεχνολογίας, όσο και μαθήματα στον χώρο της διοίκησης επιχειρήσεων και οικονομικά. Έτσι παίρνουν στοιχεία οι φοιτητές μας και από τους δύο χώρους, και από τον οικονομικό κλάδο αλλά και από το βιοτεχνολογικό κλάδο, και μπορούν να γίνουν πραγματικά στελέχη, δυνατά στελέχη, χρήσιμα στελέχη για τον ιδιωτικό τομέα. Πιστεύαμε και εμείς στην αρχή ότι δεν θα είχαμε ανταπόκριση, αλλά τα αποτελέσματα είναι πραγματικά αξιοσημείωτα. Η ελληνική αγορά έχει ανάγκη από καλά στελέχη και μας έχουν αγκαλιάσει πάρα πολλές εταιρείες, οι οποίες τελευταία έχουν αρχίσει να στέλνουν και δικά τους στελέχη να κάνουν το μεταπτυχιακό μας. Υπ' αυτή την έννοια θεωρώ ότι πραγματικά, εάν καταφέρουμε και ακούσουμε την αγορά, ακούσουμε ακριβώς τι θέλουν οι επιχειρήσεις για τα στελέχη τους, όπως κάνουμε σε αυτό το μεταπτυχιακό που τους δίνουμε τη δυνατότητα να φέρουν στελέχη δικά τους και να διδάξουν στους φοιτητές τι ακριβώς περιμένουν από τα αυριανά τους στελέχη, νομίζω ότι θα πάμε πάρα πολύ καλά.